γίνεται? Ποιο gamer παιδί δεν είχε όνειρο να παίξει ξύλο με τους αγαπημένους του ήρωες από το αγαπημένο του franchise? Ήρθε η στιγμή λοιπόν αυτό το όνειρο να εκπληρωθεί για όσους είναι fans του League of Legends. Μην το κάνετε αυτό στον εαυτό σας. Για ποιον δεν έχει καταλάβει ακόμα, μιλάω για το 2KXO, το καινούριο free to play, φυσικά free to play, 2v2 tag team fighter της Riot Games, το οποίο μας έχει κάνει teaser εδώ και κάποια χρόνια από όταν ξεκινήσανε το project με το Valorant, αυτό και κάποια ακόμα παιχνίδια. Φέτος όμως τα σκατά σοβάρεψαν, μιας και η Riot άνοιξε registration για το closed beta του παιχνιδιού, η οποία αρχίζει σε ένα μήνα από τώρα στις 9 Σεπτεμβρίου. Από το gameplay που έχω δει μέχρι στιγμής, το game φαίνεται αρκετά υποσχόμενο, με ωραίο σχεδιασμό και art style. Το combat έχει γρήγορους ρυθμούς από ό,τι κατάλαβα και κατά συνέπεια και το ταβάνι του για το skilled matchmaking είναι αδιαφυσβήτητα τεράστιο. Ανυπομονώ να ανοίξει και να ξεκινήσω το content πάνω σε αυτό, αλλά και να τρώω stomp από γεια σου ό,τι πει, γιατί στην πραγματικότητα είμαι τεράστιος fan των fighting games, απλά τον τελευταίο καιρό δεν με εξητάρει τίποτα. Τώρα λοιπόν είναι η ευκαιρία σου να πας στο site του kxo.riotgames, ξέρω εγώ ό,τι και να είναι, και να κάνεις register, να σου δώσουν access για το closed beta, να μπούμε να παίξουμε, να γίνει content, να γουστάρουμε. Δεν τα παράτησα πάλι, χειρουργήθηκα στα πόδια μου και μου ήταν κάπως δύσβατο να χρησιμοποιήσω τον υπολογιστή μου. Ευχαριστώ για την κατανόηση, ευχαριστώ για τη στήριξη και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Τσάου!